Ο Θεός των Πατέρων ημών, οποίον αείμαι θυμών κατά τη συνεπίκεια, μη αποστήσεις το ελαιό σου εφημών, αλλά τες αυτόν οικεσίες, εν ειρήνη κυβέρνησον η ζωή ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε των χειρόνιμων τα έργα κατεύθυνον και συγχώρησιν των πτεσμάτων ημών αίτησε εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Έλεος και αλήθεια συνήνυσαν δικαιοσύνη και η κατεφίλησαν. Πρόσχομεν Ευδόκησας Κύριε την γη σου. σοφία, Προς τη των επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. πρόσχομεν Τέκνον τίτεν πιστός ο λόγος και περί του τον βουλωμέ σε διαβεβαιούστε την αφρόντιδο συν καλών έργων προείσταστε υπεπιστευκόντες στο Θεό ταύτα εις την καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης μωράς δε συζητήσεις και γενεαλογίας και έρης και μάθας νομικάς περίστατων εις συγγάρ ανοφέλης και μάταιη ερετικών άνθρωπων με τα μία και δευτέρων θεσίαν παρετούν, ειδός ότι εξέστραπτε ότι ούτως και αμαρτάνει όν αυτοκατάκριτος. Μανθανέτωσαν δε οι μέτεροι καλάν έργων προείσταστε, εις τες αναγκαίας κρίας, δυναμιός συνακαλπήν, Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Πνευματίσου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Είπεν ο Κύριος της εαυτού μαθητές, ημισέστε το άλας της γης, εάν δε το άλας μορανθεί εν τίνη αλυστήσετε. Ίσου δεν ισχύει έτη, μη βληθήν έξω και καταπατήστε υπό των ανθρώπων. Ημισέστε το φως του κόσμου, δίνετε πόλης κρυβίνε επάνω οροσκημένη, ουδέ και ουσιλίχνουν και τη θέση αυτών υπό των μόδιων, αλλά επί τη λιχνίαν και λάμπει πάση της εν τη οικία. Ούτω λαμψάτα το φως ημών έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα, και δοξάσου τον Πατέρα ημών των εν της ουρανής. Μη νομίσετε ότι ήλθον καταλύσε των νόμων ή τους προφήτας, που ήλθον καταλύσε, αλλά πληρώσε. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της ειρήνης του σήμαντος κόσμου ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δαμασκήνου του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών και του καταξηράν θάλασσα και αέρα φιλοχρίστου ημών στράτου του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αγιαστήνε το έτρωτο του δυνάμει και ενεργία και επιφυτής του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του καταπευθύν ημίν πλουσίαν την Θείαν χάρινε της έργης ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του γενέστη ημίν των Θεών ημών συνεργών και αντιλήπτορα ενής κατά των θείων αυτού φωτισμών πράττομεν αγαθής του Κυρίου δεηθόμεν,
Υπερτουριστήνε ημάς από πάσης λήψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον, και διαφύλαξον ημάς ο Θεός θυσί χάρητη, της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δέσποινης ημών, Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν εις ζωήν ημών, Χριστό τον Θεό παραθόμεθα, ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός ημών το πικρόν είδωρ το επιμοησέως το λοεγγλική μεταποιήσεις και τα βλαβερά είδατε επί Ελισαίου άλλα τη θεραπεύσες και τα Ιορδάνια ρήθρα αγιάσες διακράντους επιφανία. Αυτός και νυν δέσποτα αγίασον το είδωρ τούτο τη ενεργία και επιφυτίσει το Αγίος ο Πνεύματος και ποιήσον αυτό γενέστε πάση της εριωμένης και της μεταλαμβάνουσιν εξ αυτού ευλογίας πηγήν ιατρίαν παθών, αγιασμών οίκων πάσης επιβολής ορατής δικαιωράτου λεξιτήριον, ότι σών το κράτος και σου έστειν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Τα σκεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Κλείνον Κύριε του σου και πάκουσον ημών εν Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδεξάμενος και αγιάσας τα ύδατα και ευλόγησον πάντα ημάς τους δια της κλήσεως του εαυτόν αυχένος ημές δουλείας πρόσχημα και κατάξεως ημάς εμπληστήν του αγιασμού σου δια της του είδατος τούτου μεταλήψεως και κεραντισμού και γενναίες του μην Κύριε εις υγεία ψυχής και σώματος. Σίγαρη ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε Ιησού Χριστέ, εν ανθρωπίσας Θεός ημών, ο εν κόπο και μόχθο γενόμενος και τα ημέτερα επιτιδεύματα εργασάμενους, ο και τους Αγίους Αποστόλους από της εργασίας καλέσας, για να ταύτην ευλογών αγιάσεις. Αυτός, Κύριε, ο πρώτος είναι ημίν εργάτης και τεχνουργός, ευλόγησον ημάς και τα έργα ημών ταύτα εν το ονόματι Ιησού, καταρχόμεθα σήμερον, και ταύτα ταχύ και εσίους εις πέρας εγάγομεν. Φώτισον δε ημών την διάνοιαν, ενίσχυσον ημών τους βραχίωνας, ενα πάντοτε το αγαθόν πράττομεν και τα έργα του φωτός εργαζόμεθαν εις διακονίαν του λαού σου και εις δόξαν συν του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και των σομφυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Όσον δωρεών αξίους ημάς πίσων Θεότου και Παρθένε, παρουρώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα οι άματα της εν πίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άχρανε. Σώσον Κύριε τον λαό σου, ευλογήσον την κληρονομία
Δίκας της βασιλεύς για βαρβάρους Δόξασαι ο Θεός, ελπίσιμον δόξασαι, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Ενδόξων Μεγαλομαρτύρων, Θεοδόρου του Τύρονος και Θεοδόρου του Στρατιλάτου, των και πολιούχων ημών και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλή επιτυχία, καλή δύναμη σε όλους σας. Να είστε καλά. Γιατί σχολεία.
Σας ευχαριστώ όλους σας που είσαστε εδώ σήμερα. Σας ευχαριστώ. Σας καλωσορίζω στη Νέα Ορεστιάδα. Σας καλωσορίζω στη νέα αρχή της πόλης μας και των χωριών μας. Σήμερα, ξεκινώντας από εδώ, πάμε όλοι μαζί να κάνουμε πράξη αυτό που λέει το όνομα της παράταξής μας. Να κάνουμε δηλαδή την Ορεστιάδα νέα ξανά. Με δύναμη και αποφασιστικότητα ξαναφτιάχνουμε όλοι μαζί τη νέα Ορεστιάδα. Φίλες και φίλοι, δεν μαζευτήκαμε εδώ απλά και μόνο για να διακηρύξουμε την αποφασιστικότητά μας. Είμαστε ενωμένοι, είμαστε με θέληση, με αγάπη, με αλληλεγγύη για το Δήμο που όλοι μαζί θέλουμε. Η απέτηση σήμερα είναι μία. Η ανάγκη αυτού του τόπου είναι μία. Ο Δήμος Ορεστιάδας έχει μία φωνή και λέει ένα πράγμα παντού. Ορεστιάδα νέα ξανά. Φτάνει πια σε όλα αυτά που μας γύρισαν πίσω. Φτάνει σε υποσχέσεις, σε παχιά λόγια που έφεραν το Δήμο μας στην απόλυτη στασιμότητα. Λέμε όχι σε αυτούς που εκμεταλλεύτηκαν το συναίσθημα και την αγάπη μας για τον τόπο. Λέμε όμως ναι σε αυτό που όλοι έχουμε πρώτα απ' όλα και πάνω απ' όλα μέσα μας. Όλοι μαζί να ενώσουμε τις προσπάθειές μας για μια Ορεστιάδα νέα ξανά. Για αυτόν τον Δήμο, για τον οποίο έχουμε όραμα, αλλά όραμα υλοποιήσιμο. Για αυτόν τον Δήμο που θέλει ανθρώπους αποτελεσματικούς, αποφασισμένους, να κάνουν τα βήματα εκείνα που είναι απαραίτητα. Για να έχουμε όλοι και να απολαμβάνουμε όλοι την Ορεστιάδα που μας αξίζει. Εδώ σήμερα μαζί μας, μαζί σας, είναι η μεγαλύτερη και η αξιότερη δημοτική ομάδα της Ορεστιάδας. Η παράταξη Ορεστιάδα νέα ξανά. 195 υποψήφοι. 195 υποψήφοι δημοτικοί και τοπικοί σύμβουλοι, οι περισσότεροι από κάθε άλλη παράταξη. Και να το σημειώσουμε ότι είμαστε η μόνη παράταξη που έχει εκπροσώπους από όλη την πόλη και σε κάθε δημοτική ενότητα ανεξαιρέτως.
με όλους αυτούς, με όλους εσάς, μοιραστήκαμε το ίδιο όραμα. Τους ίδιους στόχους, τις ίδιες αγωνίες, τις ίδιες ανησυχίες. Είναι οι άνθρωποι που συντάχθηκαν μαζί μας με χαρά και ενθουσιασμό, ανταποκρινόμενοι στο κάλεσμα που τους κάναμε ή ακόμα και σπέβδοντας μεταξύ μερικοί μόνοι τους, χωρίς δεύτερη σκέψη, για να κάνουμε μαζί την Ορεστιάδα Νέα Ξανά. Είμαι σίγουρος ότι σε αυτές τις εκλογές θα σας βάλουμε δύσκολα. Είμαι σίγουρος πως θα δυσκολευτείτε να επιλέξετε ανάμεσα σε όλους αυτούς ποιους θα σταυρώσετε. Είμαι βέβαιος. Βέβαια ξέρω ότι όποιος και να σταυρώσετε, όποιος και να επιλέξετε να στείλετε στο Δημοτικό Συμβούλιο, θα είναι οι καλύτεροι ανάμεσα στους καλύτερους. Έχω μεγάλη εμπιστοσύνη σε αυτούς τους ανθρώπους και ακόμα μεγαλύτερη ασφάλεια ότι όποιον και αν επιλέξετε θα είναι η δική σας φωνή. Θα είναι η σιγουριά, θα είναι η συμπαράστασή σας σε αυτή τη νέα προσπάθεια που κάνουμε για την Ορεστιάδα μας, την οποία θα κάνουμε όλοι μαζί, από οποιαδήποτε θέση. Εδώ μπροστά λοιπόν, σήμερα το βράδυ, δίνουμε τα χέρια όλοι μαζί και θα σας παρουσιάσουμε έναν και καθεμία χωριστά, για να ξέρετε ποιοι αποτελούν την ομάδα της Ορεστιάδας Νέα Ξανά, γιατί πιστεύουμε στη δύναμη της ομάδας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και παρακαλώ την αγαπητή μου φίλη, την Νατάσα την Παπαλή, να ξεκινήσει σιγά σιγά την παρουσίαση. Σας ευχαριστώ. Αγγελίδου Συνοπία. Μισό λεπτάκι λίγο. Παρακαλώ, θα ανεβαίνει ο καθένας που θα ακούει το όνομά του επάνω στο πόντιο για να βγαίνουμε μια αναμνηστική φωτογραφία. Σας ευχαριστώ. Αδάμ Γεωργία. Αρακελιάν Ζάλικο. Αρβανιτίδης Παναγιώτης. Ασμανίδης Ευάγγελος. Αστεριάδης Μαργαρίτης. Βελισσαρίδης Σταύρος. Γιαννούλης Κωνσταντίνος. Καρλιασκούδης Ευάγγελος. Γκυλιλούδη Χριστίνα. Δάνσκιος Δημήτριος. Δημούτσης Παντελής. Δόμπας Αθανάσιος. Δοσίδης Δημήτριος. Δραχτίδης Παλαιήμων.
Ευσταθιάδης Ευστάθιος. Ζιόλγας Κωνσταντίνος. Καδόγλου Γεώργιος. Καραφωτίου Αγγελική. Κελαποστόλου Χρήστος. Κύρκογλου Ευστράτιος. Κουσπεντής Ευστράτιος. Λαγουρίδης Σταύρος. Μανάβη Μαρία. Μελιξετιάν Φωτεινή. Μητακίδης Αντώνιος. Μπαρμπούδης Αλέξανδρος.